Μόνο Κανιόγλου αυτά και ρε γκαράζ. Πάμε σε συνάντηση και ξεχάσουμε την κάμερα. Και είμαστε με το κινητό. Ο Παναγιώτης έχει πάρει το Supra, εμείς έχουμε πάρει το FD. Και πάμε Carrefour. Ακόμα δεν έχει επιτελικό χάρτη και είναι πολύ πλούσιο. Πρέπει να τα ρυθμίσω αυτά. Ναι, το λάδι με τα πέτω, το νερό τώρα σε Τώρα θα πει εντάξει. Πού είναι οι άλλοι? Το Supra που πήγε? Το Supra έχει φύγει η ώρα, μπορεί να έχει φτάσει κιόλας. Θα πρέπει να κοιτάξω μείγμα πλούσιο. Πόσο του θέλεις το ρελαντί? 12-12,5. Αυτό είναι κρύο. Όταν είναι κρύο είναι πιο πλούσιο, αλλά ναι, πρέπει να το περάσεις σε επίπεδο. Να πας το ρυθμίσεις μια φορά στις 10 με 20 βαθμούς, 20 με 40 ξέρω, 40 με 50. Εντάξει, μπερδεύουμε γιατί το Supra είναι αριστερά το τέτοιο και κάνω μια αριστερά με τα δεξί πάω να κάνω το flash, που δεν είναι καθαριστήρες, τα έχω μπερδέψει λίγο. Λίγο να δούμε πώς κάνει πρώτα. Τώρα κάτσε, αφήσουμε το FD εκεί πέρα και βάλουμε το σύφι εδώ. Τι θες να κάνω? Να ενεργοποιήσω? Α, ναι, άνοιξε το διακόπτη. Αυτός εδώ θα του βάλω τέτοιο. Πάμε. Ναι, λοιπόν, πατάω λίγο. Τι λίγο, μέγα πάω στο 4, 3.000. Ναι ρε παιδί μου, πάτα ό,τι. Αυτό σου κάνει. Ο Αρσένης θα καταέλα, Αρσένη κάτω απ' έξω. Θα κάνουμε, θα προγραμματίσουμε το lunch, ναι, άμα δουλέψει. Αν μπορεί. Αυτός εδώ. Μπορεί μην έχουμε κάνει πρόγραμμα, αλλά λάντσι έχει. Συνάδω το τέτοιο, το λάντσι. Α, δεν το αποτύπωσα μου.
Άρα μόλις φορτώσω να βάλω ξανά. Ναι. Έλα και αυτό. Το κλειδί. Φτάνει τα όδια, φτάνει. Το φτιάχνουμε. Μια δήλωση. Πώς νιώθεις? Υπεύθυνη δήλωση. Είμαστε πολύ υπεύθυνοι εδώ πέρα. Να πας. Μ' αρέσει που πήρες το κλειδί. Βασικά, τώρα που θα έρθουν οι αστυνομικοί μπορείς να κάνεις δήλωση σε αυτούς. Εγώ γιατί δεν, Εγώ παιδάκι, μανίλικος είμαι. Και θα σε πιστέψουν. Το πήρα κατευθείαν, λέει. Οπότε έχεις τέτοιο πάτα εσύ για σιγουριά. Για το δηλαδή πάνε φάιντου. Εντάξει. Μετά να με έχουν στο στόχο, Γιάννα, κάνει και τον μπάτσο πάνω. Έλα ρε, γιατί? Δεν μπορώ να πλησιάσω στα μάξι μου. Φτάνει. 3 ώρες, 2 μεγάλο. Θα περάσει ο καναλάρχης. Τι λέει? Τι λέει, Τι κάνετε? επιτέλους το βλέπω και από κοντά. Ναι. Τι έγινε ρε, στάζει? Όχι, βλέπω το σελέκτο, το τελευταίο που έχει εξωσή. Μια χαρά. Έχει λίγο υγρασία, βλέπω εκεί πέρα. Καλά φρένα είχε ρε, δεν είχε? Έχει λίγο υγρασία. Τι ρε? Ακόμα λίγο σφίξιμο. Δάκρυσε. Έχει λίγο υγρασία εκεί πέρα. Εκείνο που σφιξά. Εκείνο που έσφιξε εσύ. Έπαιρνε σούπα. Απλά δεν ήθελα να το παραδώσω. Δεν έσταξε, Εντάξει. έχει λίγο υγρασία. Εντάξει. Είχε από πριν ρε. Αφού... Δεν τον έπαιζαν αυτό το πράγμα. Όπως έχετε καρκινάκια φέρει. Πρέπει να... Κάναμε τα lunch μας. Θα ξανακάνουμε αν δεν μας κυνηγήσουνε. Σώπα ρε, η γειτονιά, ήρθε η γειτονιά, οι γείτονες. Αφού ρε αυτό δεν είναι καλό, το έχουμε κάνει πρόχειρα λένε. Ναι, δεν είναι καλό. Δεν είναι, σκουπίδι είναι. Μάπα βγήκε. Έτσι μάπα το καραμπούλι. Ούτε να βγει δεν μπορεί, ούτε από τον καράζ δεν βγαίνει. Για το ρότορα δεν υπάρχει αγάπη. Για το ρότορα το άνοιγα, δεν έχω να το κρατήσω ρε μαλάκα. Θα μου φύγει το χέρι. Δεν χωράει, θέλει ειδικό εκείνο που είχα το... Ωραία, έκανε αληφή ο κανάς που το έχει κάνει όλο άσπρα πιλάκια. Δεν πειράζει, το δίκαιο σου. Ναι. Ο Ιωακίμ ξέρει, πού είναι ο Ιωακίμ? Εκεί με να το καλυφθείς. Ιωακίμ, έχεις δουλειά στον καράζ. Ελπίζω να ήρθαν τα παιδιά που θέλανε να δούνε το τέτοιο. Ο Ακίμ που πήγε, που εξαφανίστηκε? Κάπου εδώ ήταν, δεν ξέρω. Γι' αυτό θα μας μαζέψουν. Εγώ ρύθμιζα, είχα δικαιολογία. Τι έκανες, ρύθμιζα? Εγώ θα πω ήρθα με τα πόδια. Που λέτε αυτό δεν έκανα εγώ meetup. Μαζευτήκανε κόσμος εδώ, μου είπαν Παρασκευή θα έχει κόσμο και επειδή με στείλαν πάρα πολλά μηνύματα παιδιά σχολείου βασικά, λύκειο, που κάνανε 5ήμερες, 7ήμερες στη Θεσσαλονίκη και με πέραν τηλέφωνο και με λέγανε κάπου να δούμε τα μάξια σου. Τα έφερα εδώ πέρα. Πετάλε και έχεις πάει σκάλο. Δεν έχει αέρα ρε, δεν ξέρω θέλει. Όταν τώρα είναι σβηστό και πάλι κατεβαίνει. Τι εννοείς υπεύθυνε του ήχου μου? Ότι δεν μπορεί να μπει εδώ κρεμασμένο από πάνω από τον καθρέφτη ένα... άνετα. Εδώ έχουμε το καντράν, όλα δουλεύουνε. Προλαβαίνουμε. Μπαμ μπαμ. Πάντως εγώ κούμποσα εδώ του Forester το στερεοφωνικό και μια χαρά ήχο είχα. Άρα... Παίζει και ήχο τώρα έτσι όπως Ναι, φέραστε. Δεν έχω το Forester. Το βγάζει το κουμπόνι, έχει μαμά την κλασική τη φύσα τη διπλή, τη βάζει και παίζει κανονικά. Όλα δουλεύουνε. Απλά περιμένουμε την πηγή από το μάστορα. Γιατί μου λέει έβαλε ταμπλό. Λέω τι σχέση έχει αυτό, δεν κατάλαβα. Θα το πιάσουμε τα αεράπ εκεί στα καλώδια μπροστά. Κάνε μου 2 βάσεις εδώ στον καθρέφτη. Όπου θες να σου κάνω. Μπες μέσα. Θα στο βάλω εδώ και το πιάσω από εδώ, έχει brace. Άμα μπορείς κάνε μου 2 κατεβάσματα εδώ πέρα. Όχι, μπορώ να το βάλω από εδώ πάνω. Εδώ. Θέλω να μου κατεβάσετε 2 τάιραψ καλά ενισχυμένα εδώ και θα σας την κάνω εγώ τέλεια. Με τσέρκι. Τα αέρα που θέλεις. Έχουμε χοντρή βάση εδώ, έχουμε εδώ πλάγια που μπορείς να το βάλεις από εδώ. Όπως να μην σηκώνεις από το λευκή, να πατάς το δαχτυλάκι κάτω. Ο λευκής δεν είναι πολύ κοντά στο χειρόφρενο, η ιδέα μου. Ναι, γιατί είναι πολύ μακρύς. Θα μου πεις ο κοντός που θα πάει. Δηλαδή από όλο Ναι, σωστό αυτό και αυτό. σε πήραξε πόσα κοντά είναι ο λευκές. Γιατί όλα δουλεύουν, δεν καταλαβαίνω. Ή ας πούμε τα άλλα είναι Τους λογικά. προβληματισμούς δεν τους καταλαβαίνω. Τώρα. Δουλεύει. Όχι, δεν δουλεύει. Δεν το σύνδεσα. Βρήκα το καλό, δεν πρέπει να συνδέσω τον εγκέφαλο. Πού είναι τα κλειδιά? Δεν τα έχω εγώ. Πες με τι θέλει και κλειδί για να πάρει. Παναγιώτη!
Τα κλειδιά. Τα κλειδιά θέλουμε. Τα κλειδιά που είναι? Τα κλειδιά που είναι, Παναγιώτης εσύ. Τα κλειδιά τα έχεις εσύ νομίζω. Παναγιώτη. Τα κλειδιά. Εγώ τα έχω. Τα δώσεις στο παιδί με το σούπερα διπλά, με το παπάκι. Εγώ κλειδιά. Α, εδώ τα έχω, ναι. Γαμώτο. Αυτό τι είναι το κερμό? Ήταν βαθιά. Μου το χρονασιμώνουν. Ορίστε, τώρα δουλεύουν. Βάλε μου λίγο ζέστη. Άμα σου κάνω βόλτα θα σκάσει εδώ μέσα. Από εδώ βγάζει. Και το κλείνεις, το ανοίξεις όσο θες αυτό, βλέπεις. Έτσι το κάνεις, δεν βγάζει, έτσι βγάζει. Είναι βαθμούς, το βάζεις. Άμα θέλεις 30 το ανοίγεις. Ο άλλος έχει πάει κάποιο πετάλι. Τα φρένα, ναι. Ρε εσύ. Καλά είναι. Μια χαρά είναι τα φρένα τώρα. Δεν την λένε. Καλά είναι. Πάλι μαλακό. Κάνε κλικ αυτό διακόπτη. Α, ανοιχτός είναι, εντάξει. Τι είναι αυτό? Το ξέχασα ανοιχτό στο open. Όχι. Θα τον έχω ανάποδα, στο 0 είναι που πετάει. Να γράψουμε για απ' έξω. Αυτό μήπως είναι το... Δεν έχω βενζίνη. Θα πληρώσει γιατρό τώρα. Σβήστο. Έλατε. Βενζίνη. Εντάξει μωρέ. Κάτι κάνει. Και να μείνει λίγο τι είναι. Το σμπρώξουμε. Κάτι κάνει. Όχι ρε και εσύ ψόφιου είναι. Έτσι μαζί είμαστε. Θα πληρώσει γιατρό τώρα για τα αυτιά. Ναι, είναι κοφαντικό το τσουπραπρά. Εδώ είμαστε έξω. Χαλασμένο είναι. Άρρωστο. Φτερνίζεται. Άλλο στο λαμπάκι, βενζίνη δεν έχουμε. Τι να ακούσουμε. Δεν έχει λάτσα. Με 16 το ατάρι τι να κάνει. Θα πληρώσει γιατρό τώρα για τα αυτιά μου. Ναι. Και εμένα εδώ μέσα στο αμάξι δηλαδή. A few moments later.
Αυτό θέλω να κάνω διάσπαση τώρα. Κοιτάω κιόλας εγώ να δω τι Αυτό το ξέρει όλη η Ελλάδα πια. Εκείνο εκεί το κοντράκα, το τελειωμένο με τον άλλο κοντράκα που είχαν έρθει. Τα ούλ και αυτός. Το κορίτσι μου. Ήρθαν εκεί και λέγανε όπα, να τις δηλώσεις. Είναι το κορίτσι μου. Πες μου λίγο πόσες φορές έχουμε κάνει ερωτά. Γιατί τους κάνεις παρέα? Εμείς το κάνουμε παρέα. Εκεί τι κατίνα έχουν και βγάζει ψηλούε. Θα το πάρει στα χέρια το μηχανάκι και... Χαμός. Το χέλι, τι πέμπει έχει για 46 που λόγω που έχω, τι είναι αυτό? Εισαγωγή είναι αυτή ρε μου. Καβλιά της Ελλάδας, μαλακώστε. Αμάροχτο είναι αυτή, οι πολλαπλασιαστές. Ναι. Οι κόκκινοι Volkswagen τις βάζουν για βελτίωση παντού. Βέβαια, υπέροχη δουλειά. Μπράβο στο Γιάννη, ρε φίλε, ακόμα λίγο... Το Γιάννη που τον είναι? Μαλάκα, τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Αυτή τη στιγμή το τσουτσούνι μου είχε εργαλίσει παντού στο τυφέ. Αδερφέ, έμαθα ότι είσαι YouTuber. Κάνα subscriber θα μας δώσεις? Έχεις ήδη ρε φίλε πολλούς. Έχεις πολλούς ήδη. Εσύ έμαθα είσαι πιο μουρή. Λέει γαμάει. Τι μουρί? Μουρή γράψει καλά. Μου θύμισε την εκπομπή το τάξη που κάναμε παλιά. Θέλω να... Περιμένουμε. Εσύ έχεις και γουνάκι, εγώ δεν έχω γουνάκι. Το μουσάκι μου. Πάμε Παναγιώτη, πάμε γιατί βροχάει. Εντάξει, είναι χαμός. Πάμε να φύγουμε, δεν μπορούμε να φύγουμε. Σώπα ρε. Έφερε τα κολονάκια, τα αλκαντάρα. No window light, go ride smooth so the wind